Ευχαριστούμε τον κύριο Κοκοτίνη. Άλλος συνάδελφος. Κύριε Ραμπατζή, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Πραγματικά ερχόμαστε σχεδόν όλοι οι Δήμοι αλλά και όλος ο δημόσιος τομέας αντιμέτωποι με ένα θέμα που πιστεύω ότι δεν θα τελειώσει εδώ, θα συνεχιστεί για αρκετό καιρό. Αν θέλουμε να μιλάμε για αποτελεσματική δημόσια διοίκηση, ένα σύστημα αξιολόγησης δίκαιο και αξιοκρατικό δημιουργεί κάποιες προσδοκίες και θετικές εξελίξεις. Το θέμα είναι τώρα ότι εγώ θα βάλω κάποια ερωτήματα έτσι που μου δημιουργούνται, είναι αν αυτό το νομοσχέδιο κινείται προς αυτήν την κατεύθυνση, αυτός ο νόμος κινείται προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν ξέρω αν μας ικανοποιεί η αξιολόγηση που γίνεται και ειδικά στους υπαλλήλους των ΟΤΑ κάθε χρόνο. Τουλάχιστον από όσο γνωρίζω εγώ ότι στις αξιολογήσεις που γινόταν στους υπαλλήλους των ΟΤΑ υπήρχαν σε κάποιες περιπτώσεις 2 αξιολογητές. Πουθενά στο καινούριο νόμο δεν φαίνεται κάτι τέτοιο. Δηλαδή δεν προκύπτει ότι θα υπάρχουν 2 γνώμες για μία αξιολόγηση. Επίσης τους αξιολογητές αυτούς ποιος τους αξιολογεί? Δηλαδή είναι οι αρεστοί της διοίκησης, παίρνουν θέσεις και αξιολογούν. Θεωρώ υπάρχει και μεγάλη αδικία όσο αφορά τους υπαλλήλους και με τον τρόπο που έχουν προσληφθεί. Γιατί τώρα θα βρεθούμε αντιμέτωποι στο εξής, ότι υπάλληλος που έχει διοριστεί με γραπτό διαγωνισμό του ΑΣΕΠ να αξιολογηθεί από έναν υπάλληλο που είναι αρεστός στη διοίκηση και δεν ξέρουμε με ποιον τρόπο έχει μπει και στο δημόσιο. Τώρα, από την άλλη μεριά, οι ποσοστώσεις και ειδικά αυτό το 15% θεωρώ ότι είναι εντελώς αυθαίρετο και δημιουργεί το μεγαλύτερο πρόβλημα. Πώς γίνεται, δηλαδή το ερώτημα είναι το εξής, πώς γίνεται ο αξιολογητής να κινηθεί αντικειμενικά και αμερόληπτα και από την άλλη μεριά να πρέπει να είναι σύμφωνα με αυτό το ποσοστό που το βάζει ο νόμος. Θεωρώ ότι αυτό δεν στέκει. Και από ό,τι άκουσα και από τον Δήμαρχο και η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής έχει εκφράσει το προβληματισμό της για αυτό το νομοσχέδιο, οπότε πιστεύω ότι θα έχει συνέχεια και θα βρεθούμε ξανά αντιμέτωποι με αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Ραμπατζή. Άλλος συνάδελφος, κύριε Δήμαρχε.